Κάθε μέρα μοιάζει ίδια. Το ίδιο δωμάτιο, το ίδιο φως, το ίδιο σώμα. Οι επιστήμονες το λένε παράλληλο σύμπαν. Εγώ το λέω απλά το άλλο δωμάτιο. Θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Νόμιζα ότι ήταν μόνο δική μου. Εκεί, σε εκείνο τον κόσμο, υπάρχει μια εκδοχή μου. Ίδια συνείδηση, διαφορετικό σώμα. Ίσως όλα τα πλάσματα να έχουν ήδη το δικό τους παράλληλο σύμπαν. Σε 2 το πολύ 3 μήνες θα περάσει σε άλλη διάσταση. Δεν μπορούσα να φανταστώ πόσο θα άλλαζε η ζωή μου. Κινούμαστε συνέχεια, μακριά από ένα σημείο, πιο κοντά σε ένα άλλο. Το πραγματικό μοιάζει με όνειρο. Νομίζω πως άρχισε να με βλέπει και εκείνο. Υπάρχουν στιγμές που δεν έχουν παράλληλη εκδοχή, μόνο μνήμη. Μερικές φορές παίζουμε χωρίς να ξέρουμε ποιο παιχνίδι είναι αληθινό. Ίσως δεν υπάρχουν 2 κόσμοι. Ίσως υπάρχει μόνο ένα σημείο επαφής. Ίσως το παράλληλο σύμπαν δεν είναι κάπου αλλού. Ίσως είναι εδώ, κάθε φορά που κοιτάμε λίγο παραπάνω.